Αν σκέφτεσαι να ταξιδέψεις ή να ζεις στο εξωτερικό, ένα πράγμα που πολλοί δεν γνωρίζουν είναι η ασφάλεια υγείας. Στο παρελθόν συνεργάστηκα με τη Safety Wing και σε λίγο θα σου δείξω γιατί μπορεί να σου φανεί χρήσιμη. Σκανδιναβία, Νορβηγία. Όμορφα τοπία, φιόρδ, καλό ποιοτικό επίπεδο ζωής, ακρίβεια, ακριβά ενοίκια. 2026 λοιπόν, το κόστος στην Νορβηγία. Ήρθε η ώρα για το βίντεο που πάρα πολύ περιμένατε και μου το είχατε ζητήσει. Γεια χαρά, είμαι ο Τάσος Greek Norway. Αν είσαι νέος ή νέα στο κανάλι, εγγραφή, like, subscribe. Πάτα και το καμπανάκι να έρχονται ειδοποιήσεις για άγκυρα βίντεο που ανεβάζω. Στον οδηγό λοιπόν αυτόν έχω έρθει διαβασμένος με τις σημειώσεις μου, έτσι διανύοντας και τα βήματα ενός επαγγελματία YouTuber. Λοιπόν, για να μην τρώμε πάρα πολύ χρόνο λοιπόν, κάτσε αναπαυτικά και δες προσεκτικά το βίντεο αυτό. Το κόστος λοιπόν ζωής στην Νορβηγία το 2026. Ένα από τα πιο βασικά, μάλλον το πιο βασικό κόστος στην Νορβηγία είναι το ενοίκιο του σπιτιού. Το να νοικιάσει κάποιος ένα σπίτι, οι τιμές ανέρχονται από τις 12 με 14.000 το άτομο σε κέντρα πόλεως. Λίγο πιο έξω από την πόλη, αυτό μπορούμε να το βρούμε λίγο πιο φθηνά, 10 με 11 χιλιάρικα αν είναι κάποιος τυχερός. Μιλάμε σε μια ακτίνα 10-15 χιλιόμετρα εκτός πόλεως. Και η φθηνότερη μορφή διαβίωσης είναι η συγκατοίκηση με άλλα άτομα μαζί. Αυτό που λέγεται στα νορβηγικά λοιπόν collective λοιπόν, όπου εκεί πέρα μπορεί κάποιος να βρει με 6, με 7 και με 8.000 κορώνες το μήνα. Αυτό τώρα λοιπόν χαρακτηριστικά για ένα υπνοδωμάτιο στόσιλο, όπως είπαμε, η τιμή είναι στα 14 χιλιάρικα, κυρίως με το ρεύμα μέσα και με τα υπόλοιπα έσοδα. Τώρα αν κάποιος δεν έχει ρεύμα θα χρειαστεί να βάλει ρεύμα. Θα σας πω στην πορεία πόσο κοστίζει το ρεύμα στην Νορβηγία. Λοιπόν, μία τώρα οικογένεια με ένα παιδάκι, φέρουμε ένα παράδειγμα. Έχουμε ένα παράδειγμα ενός ατόμου που είναι εργένης ή εργένισσα. Είναι ένα ζευγάρι και είναι και μία οικογένεια. Η οικογένεια θα χρειαστεί ένα σπίτι λίγο μεγαλύτερο. Αυτό δηλαδή έρχεται γύρω στις 18 με 20.000 ένα σπίτι για μια οικογένεια στα κέντρα των μεγάλων πόλεων μέσα και πέριξ των κέντρων. Πρέπει να πάει κάποιος λοιπόν εκτός κέντρου πόλεως, αρκετά μακριά, για να βρει κάτι πιο οικονομικό. Πράγμα που σημαίνει θα έχει μετακινήσεις, θα τρώει χρόνο να πηγαίνει στην εργασία του και ούτω καθεξής. Βέβαια θα έχει χαμηλότερο ενοίκιο. Άρα λοιπόν, με λίγα λόγια, ρεαλιστικά, το ενοίκιο στην Νορβηγία τρώει γύρω στο 30 με 35%. Θα πω ένα 25% πολύ συντηρητικά, όμως δεν το υποστηρίζω αυτό. Από 30% μέχρι και 40% του μισθού φεύγει στο ενοίκιο. Αυτό είναι το πιο σημαντικό στην Νορβηγία λοιπόν, είναι το να νοικιάσει κάποιος ένα σπίτι. Και ειδικά τώρα που έχουν ανέβει και τα ακίνητα και σε άλλες χώρες, ειδικά στην Νορβηγία, έτσι, αυτό είναι πάρα πολύ σκληρό. Και θα σας εξηγήσω παρακάτω τι εννοώ. Περνάμε λοιπόν τώρα στο δεύτερο θέμα, είναι στο δεύτερο μάλλον σημαντικό έξοδο που πρέπει να υπολογίσει κάποιος στη ζωή του. Είναι το φαγητό, το σούπερ μάρκετ και το έξω. Τα βάζω αυτά σε μια κατηγορία όλα μαζί. Έχω κάνει αναλυτικά βίντεο στο παρελθόν για το σούπερ μάρκετ. Μπες μέσα στα βίντεο, τσέκαρε τα βίντεο και θα δεις βίντεο για τα σούπερ μάρκετ. Θα ανεβάσω κι άλλα στην πορεία. Το σούπερ μάρκετ τώρα συντηρητικά, με μια συντηρητική προσέγγιση στο άτομο, μπορεί να πάει γύρω στις 3.500 κορώνες. Μια καλή διατροφή, έτσι. Ό,τι τρώει ένας άνθρωπος, να είναι γερός, δυνατός μες τη μέρα, τα φρούτα, τα λαχανικά του, τα κρέατά του και τα σχετικά. Δηλαδή να κάνει μια πάρα πολύ καλή διατροφή. Τώρα, μια οικογένεια με ένα παιδί, αυτό θα το υπολογίσει κάποιος γύρω στις 8 με 8.500 κορώνες να φάει η οικογένεια με το παιδάκι μέσα, μια τριμελή οικογένεια. Ό,τι σας λέω, πάρτε ένα χαρτάκι, γράψτε τα δίπλα σας, να κάνετε τις συγκρίσεις σας μετά, έτσι, στο τέλος του βίντεο. Πάρα πολύ σημαντικό. Το φαγητό τώρα έξω, ένα απλό γεύμα, μία πίτσα, ένα κεμπάπ που έχει εδώ η Νορβηγία, ας πούμε, ανέρχεται από 200 έως 250 κορώνες. Από 150 κορώνες ξεκινάνε κακής ποιότητας, έτσι, ας πούμε, σάντουιτς και τέτοια κεμπάπ. Δεν τα συνιστώ εγώ προσωπικά αυτά. Τώρα σε ένα εστιατόριο να κάτσει κάποιος, το κουβέρ που λέμε, να πάρει ένα πιάτο και μια σαλάτα, ας πούμε, ένα πιάτο, θέλει γύρω στις 300-250 κορώνες και πάνω για να φάει. Άρα λοιπόν το φαγητό είναι ένα είδος πολυτελείας στο εστιατόριο στην Νορβηγία. Να λέμε δηλαδή τα πράγματα ως έχουν. Είναι μια πολυτέλεια το φαγητό λοιπόν, γι' αυτό και εδώ θα προτείνω σε όσους, ας πούμε, μεταναστεύουν και ειδικά στην Νορβηγία ή και σε άλλες χώρες. Διότι ας πούμε, σε όλες τις χώρες του εξωτερικού υπάρχει ακρίβεια δηλαδή. Ναι, υπάρχουν υψηλοί μισθοί, αλλά και οι τιμές είναι τόσο υψηλές
που αν κάποιος ξεφύγει και δεν κάνει καλό υπολογισμό, ας βγάζει πολλά, θα χαλάει και πάρα πολλά. Και στο τέλος θα βλέπει τις τσέπες του να αιμορραγούν. Συμπέρασμα λοιπόν, όπως είπαμε, ο καφές κοστίζει 35 με 60 κορώνες να πιει ένα καφέ έξω. Εντάξει, θα πιεις ένα καφέ έξω, εντάξει, οκ. Είναι σεβαστό, κατανοητό. Πάμε τώρα στις μεταφορές, μέσα μαζικής μεταφοράς. Να πω ότι στο βίντεο αυτό δεν βάζω καθόλου το αυτοκίνητο. Το αυτοκίνητο θα γίνει ένα ξεχωριστό βίντεο, στο οποίο θα σας αναλύσω εγώ τα έξοδα ενός αυτοκινήτου, βενζινοκίνητου, πετρελαιοκίνητου και ηλεκτρικού αυτοκινήτου, συν, πλην, υπέρ και κατά. Θα γίνει ένα ξεχωριστό. Μιλάμε τώρα για περιπτώσεις ανθρώπων οι οποίοι κινούνται με τα μέσα μαζικής μεταφοράς, λεωφορεία και τραμ στην προκειμένη περίπτωση που έχει η Νορβηγία, διότι μετρό δεν έχει. Μία λοιπόν κάρτα διαδρομών στο Όσλο, ας πούμε για τη ζώνη Α του Όσλο, επειδή στο Όσλο μένουν οι πιο πολλοί Έλληνες, ανέρχεται στις 850 κορώνες. Κατά μέσο όρο γύρω στις 1000 κορώνες κάνει η κάρτα περιορίστων διαδρομών στο Όσλο και στις μεγάλες πόλεις, και στο Τρονχάιμ γύρω στις 800-850 κορώνες κάνει εδώ πέρα. Κάπου κατά εκεί λοιπόν, 1.000 το άτομο είναι η μετακίνηση η απεριόριστη. Βέβαια τώρα αν ένας χρησιμοποιεί 2 και 3 ζώνες, αυτό μπορεί να αυξηθεί. Να πούμε ότι για τα παιδιά έξω στους 17 ετών είναι στις 340 κορώνες οι μετακινήσεις των παιδιών, πιο οικονομικές. Οι φοιτητές 612 κορώνες λαμβάνουν μια έκπτωση και οι συνταξιούχοι στις 510 κορώνες 50 λοιπόν %. Αυτά περί μεταφορών λοιπόν, λεωφορείο όπως είπαμε, και το τραμ στις μεγάλες πόλεις που έχουν τραμ. Είναι και αυτό ένα έξοδο, ας πούμε. Δεν είναι όμως αυτοκίνητο, έτσι. Στο αυτοκίνητο, κάντε λίγο υπομονή, θα γίνει ένα ξεχωριστό βίντεο. Τι έξοδα έχει να έχεις ένα αυτοκίνητο στην Νορβηγία, έτσι, και να κινείσαι. Πάμε τώρα σε ένα πάρα πολύ σημαντικό, είναι οι λογαριασμοί. Έχουμε δύο πολέμους εν εξελίξη. Είναι ο πόλεμος στη Ρωσία στην Ουκρανία, είναι ο πόλεμος που γίνεται στη Μέση Ανατολή. Έχουν επηρεάσει τις τιμές όλα αυτά, έχουν επηρεάσει τις τιμές και στο πετρέλαιο και στην ενέργεια, έτσι. Τα βλέπουμε αυτά στα νοικοκυριά και στα επιτόκια έχουν γίνει κάποιες αλλαγές. Πάμε τώρα λοιπόν, όποιος τώρα νοικιάσει ένα σπίτι χωρίς να έχει ρεύμα μέσα, αυτό που λέμε κρύο, έτσι μια λέξη που την έμαθα στη Γερμανία είναι το κρύο, είναι και το ζεστό που έχει και το ρεύμα μέσα, ρεύμα, νερό και τα σχετικά. Ήθιστε συνήθως σε ένα 75 με 80% των περιπτώσεων στην Νορβηγία, θα πω 70%, ok, οι πιο πολλοί που νοικιάζουν σπίτια ιδιοκτήτες νοικιάζουν με το ρεύμα μέσα και με το νερό. Άρα λοιπόν ακούει κάποιος μια τιμή fix 18.000 κορώνες για διαμέρισμα, περιλαμβάνει και το ρεύμα και το νερό. Όμως, επειδή το ρεύμα έχει ανέβει τώρα τελευταία, πάρα πολλοί νοικιάζουν σπίτια χωρίς ρεύμα, άρα λοιπόν καλείται ο καθένας να κάνει την προσωπική του σύνδεση. Εδώ λοιπόν θα σας προτείνω να κάνετε μια καλή έρευνα στους παρόχους ηλεκτρικής ενέργειας, όπως έχει στην Ελλάδα, έχει εδώ στην Νορβηγία διαφόρους παρόχους ενέργειας. Υπάρχουν κάποια apps στα κινητά που δείχνουν κιόλας την κατανάλωση αναώρα. Εδώ αναώρα αλλάζει η κατανάλωση, κιλοβατόρα, έτσι. Δηλαδή ένας ο οποίος θέλει να βάλει πλυντήριο, να ψήσει ένα φαγητό, θερμοσύμφωνα δεν υπάρχει, διότι υπάρχει ζεστό νερό, έτσι, συνέχεια. Πρέπει να βλέπει πότε θα φορτίσει τα αμάξια, για παράδειγμα. Πρέπει να βλέπει αυτές τις τιμές για να πηγαίνει σε ζώνες που είναι χαμηλή κιλοβατόρα. Λοιπόν, εδώ λοιπόν κάντε μια πάρα πολύ καλή έρευνα πριν κάνετε δική σας σύνδεση. Υπάρχουν πολλές εταιρείες συμπλήν και τα σχετικά. Εγώ προσωπικά έχω μια flat χρέωση, συγκεκριμένη κιλοβατόρα, μια συγκεκριμένη εταιρεία. Είμαι ευχαριστημένος από αυτή. Βέβαια πληρώνω πιο πολλά το καλοκαίρι, δεν πληρώνω όμως τόσα πολλά το χειμώνα. Άρα μέσω σταθμικά περίπου στα ίδια είμαι, έχω ένα σταθερό πληρώνω στο ρεύμα. Το ρεύμα λοιπόν ξεκινάει από 800 έως και 2.000 κορώνες το μήνα να έχει κάποιος ένα ρεύμα. Άρα λοιπόν άμα βρει ένα σπίτι με 13.000 κορώνες χωρίς ρεύμα, πρέπει να υπολογίσει κατά μέσο όρο άλλες 1.500 κορώνες το ρεύμα του για να είναι σίγουρος. Ίντερνετ σπιτιού. Ένα γρήγορο ίντερνετ σπιτιού, κυρίως 5G έχουν οι μεγάλες πόλεις εδώ στην Νορβηγία. 600 κορώνες κάπου κατά εκεί κινημένονται τιμές. Γρήγορο, πάρα πολύ καλό ίντερνετ. Μία καλή σύνδεση κινητού ανέρχεται στις 400 κορώνες το μήνα, με απεριόριστη ομιλία, μηνύματα. Καλά, μηνύματα κανείς δεν στέλνει, όλοι από το ίντερνετ πηγαίνουν, ας πούμε, σε Messenger και WhatsApp και τέτοια στέλνουν μηνύματα, όμως τα λέω έτσι αυτά.
και συνήθως με απεριόριστα gigabyte. Έτσι μπορεί να βρείτε κάποια ωραία προγράμματα με απεριόριστα gigabyte. Θέλω να κάνω ένα μικρό βίντεο για την κινητή τηλεφωνία στην Νορβηγία, ένα ειδικό βίντεο σε ένα άλλο βίντεο, ωστόσο να υπολογίζετε γύρω στο 400. Τώρα, όσοι ζουν στο εξωτερικό, προφανώς έχουν και εταιρείες οι οποίες έχουν απεριόριστα προς την Ελλάδα. Εγώ λοιπόν έχω ένα πρόγραμμα, δίνω άλλες 250 κορώνες σε μια άλλη εταιρεία που είμαι και κάνω απεριόριστα τηλεφωνήματα προς την Ελλάδα και μου έχει λύσει τα χέρια πραγματικά αυτό. Πάμε τώρα στο πέμπτο θέμα που πρέπει να υπολογίσει κάποιος, είναι η υγεία στην Νορβηγία. Η συνεργασία που κάνει στο παρελθόν με τη Safety Wing αφορά το Nomad Insurance Essential, ένα πρόγραμμα ειδικά σχεδιασμένο για digital nomads ή για άτομα που ταξιδεύουν συνεχώς σε άλλες χώρες ή και για άτομα που έρχονται σε νέες χώρες, δηλαδή νεοφερμένους μετανάστες, ειδικά για τον πρώτο μήνα. Τα βασικά του πλεονεκτήματα είναι ότι καλύπτει ιατρικά έξοδα παγκοσμίως, δηλαδή όπου και αν βρίσκεσαι σε προστατεύει, αν χρειαστείς γιατρό ή νοσοκομείο. Επίσης, καλύπτει επίγοντα περιστατικά, κάτι σημαντικό όταν βρίσκεσαι μακριά από το σπίτι σου. Και το τρίτο είναι ότι είναι πολύ ευέλικτο. Το σταματάς και το ξεκινάς όποτε χρειαστεί. Γενικά σου δίνει μια ηρεμία και μια αίσθηση ασφάλειας για ό,τι χρειαστεί. Έχω αφήσει link στην περιγραφή, τσέκαρέ το, στηρίζεις εμένα και το κανάλι. Η υγεία λοιπόν στην Νορβηγία δεν είναι δωρεάν, όπως πολλοί νομίζουν, έχει ένα κοστολόγιο το οποίο θα σας εξηγήσω στην πορεία. Το πρόβλημα λοιπόν των 3 πρώτων μηνών, ειδικά του πρώτου μήνα, είναι ότι κάποιος δεν έχει καν ούτε τον D-number και να πάρει κάποιος τον D-number χρειάζεται γύρω στον 1 μήνα, κάποιες φορές πάει και 1,5 και 2 μήνες. Εδώ λοιπόν έρχεται και κολλάει αυτό που σας είπα λίγο πιο πριν, πρέπει να είναι κάποιος καλυμμένος αν συμβεί κάτι με την υγεία του. Μετά όμως τα πράγματα είναι καλύτερα όταν κάποιος εισέλθει στο νορβηγικό σύστημα. Μπαίνοντας λοιπόν κάποιος στο σύστημα υγείας, πάμε τώρα. Μία επίσκεψη στον προσωπικό γιατρό κοστίζει από 100 ως 300 κορώνες, 350 κορώνες, ανάλογα το περιστατικό. Ας πούμε εξετάσεις αίματος, μία απλή γνωμάτευση, μία παραπομπή. Δεν είναι λοιπόν κάτι ακριβό αυτό. Ο ειδικός γιατρός τώρα, ένας γιατρός εκτός του fast leg που λέμε στα νορβηγικά, έχει ένα κοστολόγιο επίσκεψή του από 500 έως 1000 κορώνες να πάει κάποιος σε έναν ειδικό γιατρό. Τα επίγοντα περιστατικά, χτυπάμε ξύλο, το ασθενοφόρο ας πούμε, 300 με 600 κορώνες κοστίζει η μεταφορά. Free court. Τι είναι λοιπόν η free court? Η free κάρτα λοιπόν, η ελεύθερη κάρτα. Εάν κάποιος έχει θέματα με την υγεία του, μέχρι και τις 3.000 έχει συμμετοχή στο πρόγραμμα, στο σύστημα υγείας. Μετά τις 3.000 είναι σχεδόν κατά 95% είναι όλα δωρεάν. Δεν πληρώνει. Αυτό λοιπόν έχει το καλό η Νορβηγία με το σύστημα υγείας. Όταν κάποιος μπει λοιπόν στο σύστημα υγείας, από τις 3.000 και πάνω είναι δωρεάν. Τώρα πάμε στα φάρμακα. Με συνταγή πληρώνει κάποιος ένα μέρος, συνήθως το 30 με το 50%. Χωρίς συνταγή τα πληρώνεις full τα φάρμακα. Τα παυσίπονα κοστίζουν από 30 έως 80 κορώνες, τα κοινά ας πούμε παρασέτ, e-books που έχουν εδώ στην Νορβηγία, παρακεταμόλη και αυτά. Η αντιβίωση από 100 έως 300 κορώνες. Πάμε τώρα στον οδοντίατρο. Εδώ πονάει πραγματικά. Ο οδοντίατρος δεν καλύπτει στην Νορβηγία. Από όσο ξέρω, μόνο στην Αγγλία καλύπτει ο οδοντίατρος. Να πω έτσι κάποιες ενδεικτικές τιμές από την έρευνα που έχω κάνει, γιατί έχω κάνει και καθαρισμό και έχω κάνει και κάποια μικροθεραπεία στην Νορβηγία, την οποία δεν τη συνιστώ διότι είναι πανάκριβα. Ένας καθαρισμός ανέρχεται από 800 έως και 1500 κορώνες, ένας απλός καθαρισμός. Το σφράγισμα, το απλό, 1500 με 3.500 κορώνες, πάμε δηλαδή κοντά στα 330 ευρώ ένα σφράγισμα σε καλά οδοντιατρία. Η απονεύρωση 5.000 έως και 10.000 κορώνες και 15 και 18.000 κορώνες άμα έχει 3 ρίζες. Άρα λοιπόν κλείνω το θέμα του οδοντιάτρου εδώ πέρα. Για σοβαρά θέματα με τα δόντια κάποιος φεύγει από την Νορβηγία και Νορβηγία, όπως γνωρίζω, πάνε σε άλλες χώρες, ας πούμε Ρουμανία, Βουλγαρία, Ελλάδα. Εμείς οι Έλληνες ας πούμε, είναι πανάκριβο. Αυτά με την υγεία, μέσες άκρες. Έχουν παγώσει και τα χέρια μου, έχει 4 βαθμούς. Είπα να το κάνω το βίντεο σήμερα. Να πω για τον ψυχολόγο, ψυχική υγεία. Μέσω του δημοσίου υπάρχει μια μικρή συμμετοχή για τον ψυχολόγο. Κοντά στα τίποτα, δηλαδή 100 κορώνες, κάτι τέτοιο είναι στον ψυχολόγο. Δεν έχω χρειαστεί μέχρι στιγμής ευτυχώς ψυχολόγο. Σε ιδιωτικό ψυχολόγο 800 με 1500 κορώνες κάνει μια επίσκεψη. Γενικά λοιπόν ένας υγιής άνθρωπος θέλει 500 με 2.000 κορώνες το χρόνο για την υγεία του. Ένας άνθρωπος που έχει θέματα με την υγεία του μέχρι 3.000 κορώνες από εκεί και πέρα είναι δωρεάν.
Πάμε τώρα συνοπτικά στο ρεζουμέ όλου του βίντεο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που έχετε δει το βίντεο μέχρι εδώ. Για να το έχεις δει το βίντεο μέχρι εδώ σημαίνει σε ενδιαφέρει να έρθεις στην Νορβηγία ή να πας σε μια άλλη χώρα, γιατί συνήθως οι κεντρικές χώρες και οι χώρες Σκανδιναβίας είναι ίδιες, έτσι. Άφησε λοιπόν ένα like, άσε ένα σχόλιο και στήριξε το κανάλι όπως μπορείς. Έχω και λίστα με ιδιωτικά βίντεο. Μπες, δες τα, γίνε μέλος αν δεν είσαι μέλος του καναλιού, παντός το κουμπί συμμετοχή και τα σχετικά. Λοιπόν, πάμε τώρα συνοπτικά. Ένα άτομο θέλει για ενίκιο από 7 μέχρι 15.000 κορώνες. Φαγητό και έξω, μία κατηγορία αυτά, από 4 έως 6.000 κορώνες. Μεταφορές γύρω στις 1.000, λογαριασμοί λοιπά 2 με 4.000 κορώνες. Άρα λοιπόν σύνολο ένα άτομο θέλει για αυτά από 14 έως και 26.000 κορώνες ανάλογα με τη ζωή που κάνει. Δύσκολα λοιπόν κάποιος τα βγάζει πέρα αν παίρνει 25.000 καθαρές. Αξιοπρεπές θα τα βγάζει από 28.000 μέχρι 35.000 και άνετα άμα κάποιος παίρνει από 38.000 και πάνω, που είναι η πολύ καλή μισθή, που για να πάρει κάποιος ένα τέτοιο πολύ καλό μισθό πρέπει να μιλάει τα νορβηγικά άπτεστα. Μην κρυβόμαστε, έτσι. Με μέτρια νορβηγικά και έως και συμπαθητικά νορβηγικά πάμε στο κάποιος ζει αξιοπρεπώς, sorry, κάνω και κάποια λάθη. 28 με 35 χιλιάρικα το range αυτό με κάποια καλά νορβηγικά έρχεται. Δεν είναι δηλαδή κάτι το οποίο είναι άπιαστο. Από 38 και πάνω πρέπει να μιλάει κάποιος τουλάχιστον, πάμε για β2 σε 1. Ένα ζευγάρι λοιπόν τώρα στα ίδια πάλι για ένα ενίκιο θέλει από 12 με 18.000, με φαγητό έξω 7 με 10.000 κορώνες, μεταφορές 1,5 με 2,5 χιλιάρικα και τα λοιπά πάνε 3 με 5 χιλιάρικα. Άρα λοιπόν πάμε δύσκολα ένα ζευγάρι τα βγάζει με 35.000 καθαρές, αξιοπρεπώς από 40 μέχρι 55.000 αν βγάζει το ζευγάρι, είναι καλύτερα να είναι ένα ζευγάρι λοιπόν έξω, και άνετα από 60 με 75.000. Άρα λοιπόν ένα ζευγάρι που έχει δύο δουλειές, δύο εργασίες, οι οποίες το αποφέρουν γύρω στις 35.000 ο καθένας καθαρές, μπαίνει στην τρίτη κατηγορία και ζει άνετα στην Νορβηγία. Αυτά λοιπόν, παρκάρω και τις σημειώσεις. Δύσκολη η ζωή του YouTuber, παιδιά, δεν είναι εύκολη. Έχω ένα θέμα, όχι έχω ένα θέμα, έχω μάλλον έναν τρόπο, δεν κάνω μοντάζ στα βίντεο, προσπαθώ να είμαι 95 με 99% αυθόρμητος. Αυτό έχει αρέσει πάρα πολύ στους συνδρομητές και μου το λένε κιόλας και off the record που έχω δει έτσι παιδιά και τύπους στον δρόμο και τύπισσες. Στο μυαλό μου είναι αυτά, τα έχω κάνει έρευνα, έχω και τις σημειώσεις μου. Κρατάω το κανάλι αυθεντικό και φιλικό, σε ωραίο ύφος. Να είστε καλά, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που είδατε και αυτό το βίντεο, πολύ σημαντικό βίντεο αυτό. Κάντε μια κοινοποίηση, βοηθάει να μεγαλώσει το κανάλι και η κοινότητα. Αφήστε ένα σχόλιο, αφήστε ένα like αν σας άρεσε και το περιεχόμενο και μέχρι το επόμενο, να είστε καλά, χαιρετώ. Άντε μπρα.